Και γεια σας παιδιά, σήμερα θα παίξουμε το Car Crash Test. Το παιχνίδι έχει τρίτο update, που είναι δεύτερο κανονικά, αλλά εγώ λέω επειδή όταν βγάζουν το παιχνίδι πρώτο, ναι, λέγεται και καλά ότι είναι το πρώτο. Λοιπόν, έχουμε Map Editor, damn, close, ok. Πώς κάνω την κάμερα μου, να δω την γύρω ρε παιδιά, δεν... Create. Τι κάνει... Εγώ δεν θέλω να μπλέκω με τέτοια, δεν είμαι κανένας. Βλέπετε, θα έπρεπε να μου ζητήσει αμάξια, αλλά έχουμε spawn points στον ίδιο χάρτη. Και έχουμε ένα νέο αμάξι, λέγεται Cyper, αλλά είναι Mazda RX-7, δηλαδή σε κόκκινο το θέλω πρώτον. Ναι. Λοιπόν, βλέπετε το Toyota Supra από πίσω και εδώ πέρα. Και μετά ένα άλλο αμάξι, Mazda RX-7. Σαν Mazda μία τα ανοίγουν τα φώτα, αλλά δεν πειράζει, καλό είναι αυτό επειδή είναι... Πάντως κακό είναι επειδή δεν ανοίγουν τα φώτα σε αυτό το παιχνίδι. Ω Θεέ μου, ω Θεέ μου. Oh my god. Brother. Δεν είχα ιδέα ότι ερχόταν ρε τώρα, σοβαρά. Το τρένο. Οκ, θέλω change car, μπορούμε τώρα μέσα στον χάρτη να αλλάζουμε τα αμάξια επειδή θέλω το λάντα μου. Σε κόκκινο βασικά όχι δεν θέλω άλλο νέμος. Θέλω να πάω να ζήσω τη ζωή μου. Α ναι, από μέσα έχουν και άλλα update. Κουνάμε την κάμερα. Δεν μπορούσε πριν να γίνει αυτό. Βάλτε και πριν σε άλλο βίντεο. Επειδή έχω κάνει 2 βιντεάκια με αυτό το παιχνίδι, αυτό δεν είναι το τρίτο. Και θα δείτε ότι δεν κουνιέται. Περιμένετε λίγο, πρέπει κάτι να τσεκάρω. Οκ. Τσεκάρα λίγο κάτι πράγματα εκεί πέρα. Λοιπόν, οδηγάμε, άντε καλιέ. Το έχω σπάσει! Γιατί τόσο το αμάξι είναι για να απλά πέσω κάτω και να σκοτώσω. Πάμε... Θα αυτοκτονήσω. Το αμάξι έχει αυτοκτονήσει ήδη, δεν χρειάζεται να αυτοκτονήσω. Το αμάξι δεν το αντέχω άλλο. Παιδιά, σώστε με. Οπα. Πολύ ωραία γραφικά. Αλλά δεν νομίζω πως τα κάνα GTA τώρα. Λοιπόν, θα μπω στο point 7. Να βγούμε το καλό καμάρο μου. Ναι, μας ενημέρωσες. Τι να είναι. Κάτι έχω. Λοιπόν, να στήσουμε, να πάμε πάνω. Το βίντεο θα είναι μικρό όμως. Πάμε καλά, μπρο. Οκ, δεν πειράζει. Οκ, το κάνουμε αυτό. Εγώ ήθελα μόνο να σας δείξω τα updates. Επειδή αυτό ήταν το μόνο πράγμα που ήθελα από την αρχή να σας δείξω. Δεν κάνω τώρα το update. Αλλά θα οδηγήσουμε από μέσα. Και δεν ήξερα ότι θα γίνει αυτό εδώ. Και δεν το ήξερα. Σε μπλέμα ρε. Είναι τέλειο. Η γαμάτο έτσι. Καλά πως θα ανέβω. Θα πάνω. Περίμενα λίγο. Θέλω να δω στα spawn points. Spawn point που να μπορούσα να κάνω έτσι. Όχι, δεν είναι. Αυτό εδώ λίγο να πετάξουμε.
καλό καμάρο μου. Το κάρο που γράφει. Το κάρο. Το κάρο. Όσοι δεν ξέρω τι θα γίνει τώρα. Θα το θέλω ξανά να το κάνω. Δεν μου άρεσε αυτό. Απλά είναι σιγά το πράγμα που έγινε κάτι. Πώς και έγινε κάτι σοβαρό τώρα. Κάντε like το βίντεο. Άμα δηλαδή σας άρεσε. Γράψτε μου απλά στα comments τι μπορώ να κάνω σε άλλο βίντεο. Άμα δηλαδή το είδατε το βίντεο στο τέλος. Καλά το που έχουμε φτάσει. Να είχαμε free cam, θα το φτιάξουμε αυτό. Να έχουμε free cam. Το νούμερο δεν λέει καλά. Τι είναι αυτά, νούμερα τα... δεν ξέρω. Οκ, εκεί μου φαίνεται σαν 9. Αυτό εδώ μου φαίνεται σαν 8. Το μπροστά από μέσα. Οκ, και... Δεν με Racing in car. Ναι, racing with a horse. Φυσικά με αμάξι, τι άλλο. Και παιδιά, άμα σας άρεσε το βίντεο, πατήστε ένα like. Το βίντεο ήταν short, όχι short βίντεο, σαν το YouTube, ενώ ήταν μικρό. Αλλά για άλλη μια φορά, θέλω να πάρω το κάμερο. Άλλη μια φορά με το κάμερο. Οκ, θα κρυφθώ εδώ. Και το βίντεο θα τελειώσει σε 3. Τι. Περιμένετε λίγο. Το βίντεο θα τελειώσει σε 3, 2, 1. Ευχαριστώ που βλέπατε. Γεια.